Το μέλλον της πανδημίας στη χώρα, ο καθηγητής Σωτηριάδης μαζί μας τώρα μέσω Skype. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά κύριε καθηγητά. Καλησπέρα σας κυρία Κινεπέζου. Λοιπόν, καλησπέρα και στους θεατές σας. Κάνετε, επειδή διάβασα την επιστολή σας, την ανοιχτή προς τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, μια ανάλυση των μέχρι τώρα δεδομένων της πανδημίας στην Κύπρο, για να καταλήξετε ότι είναι ώρα να λήξει ο συναγερμός και να αρχίσουμε ένα-ένα τα μέτρα να τα αποσύρουμε. Ναι. Κοιτάξτε, τα δύο βασικά ερωτήματα που μας ταλαιπωρούσαν εδώ και μήνες νομίζω ότι έχουν απαντηθεί. Το πρώτο βασικό ερώτημα είναι η επικινδυνότητα του ιού. Με όλα τα δεδομένα που έχουμε από διάφορες επιδημιολογικές μελέτες από όλο τον κόσμο, τώρα πια μπορούμε να πούμε με σιγουριά και με κάθε επιστημονική ειλικρίνεια ότι η επικινδυνότητα του ιού δεν διαφέρει από την επικινδυνότητα του ιού της γρίπης. Έχουμε ήδη υπολογίσει τη θνητότητα. Με τα στοιχεία που έχουμε από την Κύπρο, έχω υπολογίσει τη θνητότητα προσωπικά στο 0,2%. Άλλες μελέτες από διάφορες χώρες κατεβάζουν αυτό το ποσοστό στο 0,1% και πιο κάτω, που είναι η ίδια επικινδυνότητα με τον ιό της γρίπης. Επομένως, αυτά που είχαμε δει στην αρχή ανατρέπονται με όλα τα δεδομένα που έχουμε μπροστά μας σήμερα. Και έχουμε ένα ιό ο οποίος δεν είναι ιδιαίτερα ούτε υπέρμετρα επικίνδυνος. Ναι, έχει όμως ψηλή μεταδοτικότητα, έχω την αίσθηση μεγαλύτερη από αυτή της γρίπης. Κοιτάξτε κύριε Κενεπέζου, για να αξιολογήσουμε την επικίνδυνοτητα του ιού θα πρέπει να λάβουμε διάφορες παραμέτρους. Η μία ασφαλώς είναι αυτή που λέτε, που σημειώνεται, η μεταδοτικότητα, η μολυσματικότητα του ιού. Άλλη μια παράμετρος είναι η παθογονικότητα. Δηλαδή το τι συμπτώματα και τι παθολογικές διεργασίες προκαλεί στον οργανισμό. Άλλη είναι η νοσηρότητα και βεβαίως και η θνητότητα. Εδώ θα ήθελα να σημειώσω την βασική διαφορά που υπάρχει ανάμεσα στη θνητότητα και στη θνησιμότητα. Αυτό που δεν αντιλαμβάνεται ο πολλής κόσμος είναι ότι αυτά τα δύο μεγέθη είναι διαφορετικά επιδημιολογικά μεγέθη. Είναι και τα δύο κλάσματα, αλλά διαφέρουν στον παρονομαστή. Η θνητότητα αφορά τον ιό και δεν επηρεάζεται από τα μέτρα που λαμβάνουμε. Ούτε από την καραντίνα, ούτε από τα άλλα μέτρα επηρεάζεται η θνητότητα. Επομένως, αυτήν θέλουμε να υπολογίσουμε και την έχουμε υπολογίσει τώρα με πολύ μεγάλη ακρίβεια, πιστεύω. Η θνησιμότητα αφορά την επίπτωση του ιού στον πληθυσμό και τους θανάτους που προκαλεί στο γενικό πληθυσμό. Αυτό είναι ένα άλλο διαφορετικό μέγεθος. Γι' αυτό και έχουμε δει τη θνησιμότητα να είναι ψηλότερη, για παράδειγμα, στην Ιταλία και στην Ισπανία. Αυτό δεν αλλάζει τη θνητότητα. Είναι άλλο μέγεθος και αφορά εκεί τα μέτρα. Η θνησιμότητα ασφαλώς και επηρεάζεται από τα μέτρα. Επειδή μου κάνατε μια σύγκριση, κύριε καθηγητά, με την γρίπη, θα μπορούσε κάποιος εδώ να απαντήσει, αλλά ότι εκεί έχω όπλα, έχω εμβόλια, άρα ενδεχομένως έχω προστατεύσει περισσότερο κάποιες ηλικίες και ευπαθείς ομάδες μεγαλύτερες. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Όπως σημειώνω όμως και στην επιστολή μου, αυτό είναι ένα ανάστροφο επιχείρημα. Με τον ιό της γρίπης έχουμε το εμβόλιο και βλέπουμε ότι ο κορονοϊός έχει την ίδια θνητότητα. Επομένως, θεωρητικά μπορούμε να πούμε ότι είναι ακόμα λιγότερο επικίνδυνος. Είναι λιγότερο επικίνδυνος γιατί και χωρίς το εμβόλιο έχει την ίδια θνητότητα με τον ιό της γρίπης. Όσον αφορά τη θνησιμότητα όμως, έχετε δίκιο ότι το εμβόλιο έχει να βοηθήσει, όπως βεβαίως και τα άλλα μέτρα που έχουμε πάρει. Στην Κύπρο είχαμε πολύ μικρή θνησιμότητα, ακριβώς γιατί πήραμε πολύ αυστηρά μέτρα. Αυτό που λέω προσωπικά είναι ότι τώρα πια έχουμε δει ότι η θνησιμότητα είναι πολύ χαμηλή, έχουμε τεράστιες εφεδρίες στο σύστημα υγείας μας, έχουμε αναπτύξει πολύ καλό σύστημα διαχείρισης αυτών των περιστατικών. Το νοσοκομείο Αμοχώστου είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα και βεβαίως και οι μονάδες εντατικής θεραπείας στη Λευκοσία και στη Λεμεσό. Και ταυτόχρονα θα ήθελα να προσθέσω εδώ κάτι. Δεν είμαστε χωρίς όπλα. Έχουμε μια πολύ καλή θεραπεία αυτή τη στιγμή. Τη θεραπεία που έχει εισαγάγει ο Γάλλος Ραούλ Τιτιέρ με το συνδυασμό υδροξυχλωροκίνης και αζιθρομικίνης, η οποία φαίνεται ότι πάει πολύ καλά. Ναι. Έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου, τόσο στην Κύπρο όσο και στην Ελλάδα. Έχει εξαιρετικά αποτελέσματα και μάλιστα με μια καινούρια μελέτη που βγάζει ο ίδιος ο ερευνητής, ο Ραούλ Τιτιέρ, δείχνει ότι αυτός ο συνδυασμός των δύο φαρμάκων έχει σημαντικό ρόλο να παίξει και στην πρόληψη, δηλαδή σε άτομα τα οποία διαγνώσκονται με τον κορονοϊό, χωρίς ακόμα να αναπτύξουν συμπτώματα. Λαμβάνοντας τη θεραπεία, μειώνεται η περίοδος ιοφορίας και μειώνονται επίσης οι επιπλοκές της νόσου. Άρα δεν είμαστε πλήρως ανοχήρωτοι και τώρα, επειδή έχει ανοίξει ήδη η συζήτηση για να αρχίσουμε
να χαλαρώνουμε τα μέτρα. Εσείς, αν σας ρωτούσαν, προτείνετε σταδιακή επιστροφή? Κυρία Κινεπέζου, δεν ξέρω τι εννοούμε σταδιακή επιστροφή. Ασφαλέστατα και πρέπει να πάμε σε μια σταδιακή επιστροφή στην ομαλότητα, αλλά η σταδιακή επιστροφή μπορεί να γίνει σε διάστημα μιας-δύο εβδομάδων ή σε διάστημα δύο μηνών. Εάν πιστέψουμε την κυβέρνηση που μας λέει ότι έχουμε λεφτά για ακόμα ένα μήνα μέτρων, τότε εγώ θα έλεγα ότι έχουμε ήδη καθυστερήσει. Θα πρέπει να προχωρήσουμε άμεσα στην απόσυρση της καραντίνας και από εκεί και πέρα να εξειδικεύσουμε τα μέτρα προστασίας και να επιστρέψουμε σιγά σιγά στην ομαλότητα. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε.